Υπόθηκαν ενδεχομένως και υπερβολές. Κύριε Υπουργέ, ως γνωστόν, η ποίηση τα βάζει ανεδώς με το αυτονόητο. Αυτονόητο 1. Ελλάδα 2010. Το κούρσεμα των ανθρώπων βαφτίζεται νοικοκύρεμα του κράτους. Παράξενο πράγμα. Παράξενο δεύτερο. Η κρατική τηλεόραση, η ΝΕΤ, ολοένα και θυμίζει χουντική η ΕΝΕΔ. Παράξενο πράγμα. 9.000 διαδηλωτές στις 6 Δεκεμβρίου κάναν ειρηνική διαδήλωση. Αντιμετωπίστηκαν από 7.000 πρετοριανούς. Θαυμάσια αναλογία. Με φωνικά χημικά. Παράξενο πράγμα. Τι θέλετε? Με όλο τον σεβασμό στις ποιητικές απορίες. Πώς μια φαινομενική πολυφωνία αποκρύβει μια νομοκριμένη ενημέρωση. Μόνο το σεβασμό. Πώς η κατοχική κυβέρνηση Παπανδρέου παραδίδει τα κλειδιά της χώρας στα χέρια της. Πώς η μείζων βαρβαρότης μπορεί να τροφοδοτεί ακόμα και την εδάσουνα ποιήση. Πώς οι άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών στοιχίζονται ακόμα μοιραίοι και ευτυχείς. Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση της εκδήλωσης θα υπάρξει απάνω θα προσφερθεί απάνω στο κηλικείο ένα ποτήρι κρασί και εκεί μπορούν να γίνουν όσες συζητήσεις θέλετε. Θα παρακαλέσω τον κύριο Μαρονίτη να έρθει στο μικρόφωνο. Θέλω να σας πω πολύ σύντομα να υποχρεωθείτε να ασχοληθείτε με ένα πόνημα συλλογικό. Το πίσω έχει αυλάδα την ουρά. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Ναι, και εγώ σας ευχαριστώ και